Το μαγικό δαχτυλίδι. Μία φορά και έναν καιρό, σε ένα δάσος μακρινό, ζούσε με την οικογένειά του ένα μικρό αγόρι που το έλεγαν Ηλία. Κάθε μέρα ο Ηλίας βοηθούσε τους γονείς του στις εργασίες του σπιτιού. Ήταν πολύ προκομμένος και του άρεσαν τα γράμματα. Έκανε τους γονείς του συνέχεια περήφανους και πολύ συχνά μιλούσαν με πολύ ωραία λόγια για εκείνον. Είχε όμως μια κακιά συνήθεια. Του άρεσε να παίρνει ένα ποτήρι και να φυλακίζει όποιο μικρό ζουζουνάκι έβρισκε. Δεν ήταν κακό παιδί, όμως διασκέδαζε να βλέπει τα ζουζουνάκια να κουτουλούν πάνω στο ποτήρι για να βγουν έξω. Πολλές φορές, όπου έβρισκε μυρμηγκοφολιά στο χώμα, πήγαινε και τη χαλούσε για να δει τα κακόμοιρα τα μυρμηγκάκια να τρέχουν απεγνωσμένα για να κρυφτούν από αυτόν τον τεράστιο γίγαντα. Για εκείνον το θέαμα ήταν πολύ διασκεδαστικό. Επίσης, παρακολουθούσε τα σαλιγκαράκια που κουβαλούσαν το σπιτάκι τους πολύ αργά, θέλοντας να πάνε κοντά σε ένα φιλαράκι για να το φάνε. Τότε γελώντας, τα έπιανε από το καβούκι τους και τα γύριζε πάλι πίσω. Έπρεπε να κάνουν πάλι όλο αυτό το δρόμο από την αρχή. Όταν οι γονείς του τάιζαν τον σκύλο τους, εκείνος πήγαινε κρυφά και του έβαζε πιπέρι στο φαγητό. Το τι γέλιο έκανε όταν ο σκύλος ξεκινούσε το φτάνισμα δεν λέγεται. Πήγαινε και στο μικρό καναρινάκι που είχαν στη βεράντα με μια ψεύτικη γάτα και του νιαούριζε για να το τρομάξει. Μία φορά τρόμαξε τόσο πολύ το κακόμοιρο που δεν είχε φωνή για 3 ολόκληρες μέρες. Μόλις πετύχαινε κάποια γατούλα στο δρόμο, έτρεχε και την κυνηγούσε γαυγίζοντας και εκείνες έτρεχαν για να σωθούν, νομίζοντας πως τις κυνηγάει κανένας απέσιος σκύλος. Όταν πήγαινε τη βόλτα του στο δάσος, έψαχνε να βρει πού κρύβουν τα σκιουράκια, τα καρύδια τους και τα φουντούκια τους και τα κλώτσαγε μακριά. Γέλαγε πολύ όταν τα έβλεπαν να τρέχουν τόσο γρήγορα για να τα μαζέψουν. Του φαινόταν τόσο αστείο που τον πονούσε η κοιλιά του από τα γέλια. Οι γονείς του είχαν στεναχωρηθεί με αυτή του τη συμπεριφορά. Όσες φορές και να τον είχαν μαλώσει, δεν είχε κανένα αποτέλεσμα. Εκείνος νόμιζε πως όλα τα ζωάκια είναι παιχνίδια και μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Δεν μπορούσε να καταλάβει πως όλα τα ζώα και τα ζουζούνια έχουν και εκείνα καρδούλα όπως και εκείνος. Ένα βράδυ, που ο Ηλίας κοιμόταν βαθιά, είδε ένα περίεργο όνειρο. Περπατούσε στο δάσος και έψαχνε να βρει ξύλα για να τα πάει στο σπίτι του. Ξαφνικά νύχτωσε και έμεινε μόνος του στο σκοτάδι. Μόλις άρχισε να φοβάται, ήρθε δίπλα του μια πανέμορφη νεράιδα. «Μη φοβάσαι, Ηλία, είμαι η νεράιδα του δάσους. Δώσε μου το χέρι σου και θα σε οδηγήσω με ασφάλεια στο σπίτι σου», του είπε και εκείνος σταμάτησε να φοβάται. Κάθε βήμα που έκανε ήταν πλημμυρισμένο με φως. Γύρω από τα χρυσά της μαλλιά πετούσαν πολύ όμορφες πεταλούδες και στα πολύ απαλά της χέρια είχε ζωγραφισμένα κόκκινα τριαντάφυλλα. Η νεράιδα τον οδήγησε σε μια μυστική τοποθεσία. «Εδώ πρέπει να έρθεις και να ψάξεις», του είπε και ξαφνικά βρέθηκε μπροστά στο σπίτι του και ξύπνησε. Χωρίς να πει κουβέντα σε κανέναν, ούτε καν καλημέρα, στη μαμά του ντύθηκε και έφυγε τρέχοντας. Ήθελε να ψάξει στο δάσος και να βρει το σημείο που του έδειξε η νεράιδα. Αν ήταν το όνειρο αληθινό, τι μπορεί να ήθελε να του δείξει η πανέμορφη νεράιδα? Χώθηκε βαθιά μέσα στο δάσος. Έφτασε όσο μακριά δεν είχε φτάσει ποτέ στη ζωή του. Η αλήθεια ήταν πως είχε αρχίσει να φοβάται λιγάκι. Ξαφνικά του φάνηκε ο ουρανός πιο σκοτεινός και ένας απότομος αέρας άρχισε να τον τρομάζει. Όμως δεν ήθελε να το βάλει κάτω. Ένιωθε πως έπρεπε να εκτελέσει την αποστολή του. Δεν συναντάει κάποιος κάθε μέρα την νεράιδα του δάσους. Ψηλά στον ουρανό μπορούσε να δει ένα φως. Ένιωσε πως έπρεπε να το ακολουθήσει. Αψηφώντας το σκοτάδι που άρχισε να τον κυκλώνει, πέρασε σαν αστραπή μέσα από τα δέντρα και τα χορτάρια μέχρι που έφτασε στον προορισμό του. Το φως στον ουρανό κατέληγε σε ένα ουράνιο τόξο που τελείωνε σε ένα μεγάλο δέντρο. Το δέντρο έμοιαζε να είναι το πιο γέρικο του δάσους. Τα φύλλα του ήταν αρκετά πλατιά και ο κορμός του έμοιαζε γιγάντιος μπροστά στον μικρό Ηλία. Πλησίασε κοντά και άρχισε να το ψηλαφίζει. Ήταν σίγουρος πως κάπου εκεί κρυβόταν το μυστικό. Πραγματικά έβαλε το χέρι του σε μία σχισμή και έπιασε κάτι. Στην αρχή δεν μπορούσε να καταλάβει τι ήταν. Ήταν τόσο μικρό που παραλίγο να του φύγει από το χέρι. Τελικά το έπιασε και το έκλεισε στην παλάμη του. Γεμάτος περιέργεια και μάτια που λαμποκοπούσαν από χαρά, άνοιξε το χέρι του για να δει τι κρατούσε.
Ήταν ένα χρυσό δαχτυλίδι ακριβώς στο μέγεθος του δαχτύλου του. Αυτό που του έκανε εντύπωση ήταν πως είχε ένα μικρό πράσινο πετράδι στην άκρη του, το οποίο είχε σκαλισμένο μια πολύ μικρή πατημασιά ζώου. Ενθουσιασμένος, φόρεσε το νέο του απόκτημα. Χωρίς να το καταλάβει, η δύναμη του δαχτυλιδιού άρχισε να το σηκώνει ψηλά. Πετώντας, έφτασε πάλι πίσω στο σπίτι του. Ο ουρανός είχε γίνει πάλι καθαρός. Έτρεξε στη μητέρα του όλο χαρά να της δείξει το δαχτυλίδι. Εκείνη του είχε ετοιμάσει ένα υπέροχο πρωινό και έκατσε παρέα του. Ο Ηλίας της διηγήθηκε όλη του την περιπέτεια, αλλά εκείνη δεν φάνηκε να τον πιστεύει. Πώς να πιστέψουν οι μεγάλοι πως υπάρχουν εράιδες, αφού μόνο τα παιδιά τις βλέπουν? Μετά από λίγο, βγήκε έξω στον κήπο για να παίξει. Για λίγο είχε ξεχάσει τη μικρή περιπέτεια που είχε. Από μακριά είδε το σκυλάκι να κυνηγάει την ουρά του και ξέσπασε σε γέλια. Το πρώτο πράγμα που του ήρθε στο μυαλό ήταν να τον βοηθήσει να την πιάσει. Θα την έπιανε και θα την τραβούσε μέχρι να τη φτάσει στο στόμα του. Όταν έβλεπε το σκύλο να τον κοιτάει απορριμμένος, εκείνος θα γέλαγε τόσο πολύ που θα έπεφτε κάτω. Έτρεξε κοντά στο σκύλο. Μόλις ο σκύλος τον είδε, κοκάλωσε. «Ωχ, ήρθε πάλι. Τι θέλει από εμένα? Γιατί δεν με αφήνει να παίξω με την ουρά μου, με την ησυχία μου?» Ο μικρός Ηλίας τρόμαξε. «Ποιος είναι? Ποιος μίλησε?» είπε και άρχισε να ψάχνει γύρω του. «Επιτέλους, μπόρεσες να με ακούσεις?» είπε η φωνή, και ο Ηλίας κοιτούσε δεξιά και αριστερά στους θάμνους για να ξετρυπώσει αυτόν που του έκανε αυτή την απέσια φάρσα. «Γιατί, επειδή δεν με ακούς νομίζεις πως δεν έχω φωνή? Μήπως ήρθε η ώρα να σταματήσεις να με πειράζεις και να βάζεις πιπέρι στο φαγητό μου?» είπε η φωνή, και ο Ηλίας φοβήθηκε τόσο πολύ που άρχισε να τρέχει πίσω στο σπίτι του. Δεν μπορούσε να καταλάβει από πού ερχόταν αυτή η φωνή. Εκεί ήταν μόνο αυτός και ο σκύλος του. Ποιος όμως να ήξερε πως εκείνος ήταν αυτός που έβαζε πιπέρι στο φαγητό, αφού όταν το έβαζε δεν τον έβλεπε κανείς? Μήπως η φωνή ήταν του σκύλου? Μπα, αποκλείεται. Οι σκύλοι δεν μιλάνε. Έλεγε στον εαυτό του φωναχτά και πήγε και έκατσε στο σκαλοπάτι της πόρτας του σπιτιού του. Λίγο πιο πέρα είδε ένα σαλιγκαράκι να περπατάει. Φαινόταν πως είχε βάλει στόχο να φτάσει το μαρουλάκι απέναντι. Πρέπει να είχε κάνει ήδη πολύ κόπο να φτάσει μέχρι εκείνο το σημείο. Μόλις ο Ηλίας το είδε, πλησίασε κοντά. «Πάλι αυτός. Αχ, έχω κουραστεί τόσο πολύ. Είναι τόσο μεγάλο το βάρος του σπιτιού μου. Δεν αντέχω να με πάει πάλι πίσω». «Ποιος μίλησε? Ποιος μου κάνει φάρσα? Δεν είναι Πρωταπριλιά?» «Εγώ είμαι», είπε η φωνούλα. «Ποιος?» «Το σαλιγκαράκι». «Μα μιλάς?» «Βεβαίως. Πάντα μιλούσα. Αλλά εσύ που είσαι τόσο ψηλός, πώς να με ακούσεις?» «Και γιατί σε ακούω τώρα?» «Σίγουρα κάτι θα έγινε διαφορετικό». «Σαν τι? Δεν μπορώ να σκεφτώ». «Θα με αφήσεις να πάω εκεί που θέλω τώρα?» Ναι», απάντησε ο Ηλίας σκεπτικός. «Σε ευχαριστώ πολύ», του είπε το σαλιγκαράκι και αργά συνέχισε το δρόμο του. Ο Ηλίας το κοίταζε και δεν μπορούσε να πιστέψει πως το σαλιγκαράκι είχε φωνή. Άρα προηγουμένως η φωνή ήταν το σκύλο του. Δεν ήξερε αν έπρεπε να φοβηθεί ή να ενθουσιαστεί. Ήθελε να δοκιμάσει αν μπορούσε να ακούσει και άλλα ζωάκια να μιλάνε. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα είχε φτάσει στο καναρίνι τους. «Πάλι αυτός. Μακάρι να έφευγε. Με τρομάζει τόσο πολύ κάθε φορά που έρχεται. Αν μου φερόταν καλά, θα του τραγουδούσα τόσο ωραία τραγούδια», είπε το καναρινάκι ολοπαράπονο. Ο Ηλίας άρχισε να στεναχωριέται. Τα ζωάκια τον φοβόντουσαν και δεν τον ήθελαν. «Μη φοβάσαι πια. Δεν πρόκειται να σε πειράξω ξανά, σου το υπόσχομαι. Νόμιζα πως ήταν αστείο. Δεν είχα καταλάβει πόσο άσχημα φερόμουν», είπε ο Ηλίας μετανιωμένος στο καναρινάκι. Εκείνο μόλις τον άκουσε, άρχισε να τραγουδάει όσο πιο μελωδικά μπορούσε για να τον ευχαριστήσει και πλημμύρισε η καρδούλα του Ηλία με αγάπη για αυτό το μικρό φοβισμένο πουλάκι. Τότε ο Ηλίας κατάλαβε πως είχε να επανορθώσει στα σκιουράκια και στη γατούλα. Επίσης αποφάσισε πως δεν θα ενοχλούσε ποτέ ξανά τα μπιρμπιγκάκια και τα ζουζουνάκια. Τρέχοντας, πήγε στο μεγάλο δέντρο και τα σκιουράκια μόλις τον είδαν άρχισαν να τρέχουν. «Μη φεύγετε, δεν θα σας πειράξω», τους φώναξε. Και εκείνα σταμάτησαν και τον κοιτούσαν απορριμμένα. «Σε εμάς το είπε», έλεγε το ένα στο άλλο. Δεν μπορούσαν να πιστέψουν πως ξαφνικά τα υπολόγιζε. «Ναι, σε εσάς. Λυπάμαι πάρα πολύ που σας σκόρπιζα τις προμήθειές σας για το χειμώνα. Μου φαινόταν αστείο να σας βλέπω να τα μαζεύετε πάλι, αλλά έκανα λάθος», τους είπε πραγματικά μετανιωμένος ο Ηλίας. Τα σκιουράκια άρχισαν να τρέχουν και να πηδάνε χαρούμενα πάνω του και να το γαργαλάνε με την ουρίτσα τους.
Ο Ηλίας ήταν πραγματικά χαρούμενος γιατί είχε αποκτήσει νέους φίλους και είχε καταλάβει πως έπρεπε να φέρεται για να τους αποκτήσει. Είχε μόνο ένα τελευταίο ζωάκι να επισκεφτεί. Πήγε κοντά στην πόρτα του σπιτιού του και εκεί είδε τη γατούλα να κάθεται ακίνητη και να τον κοιτάζει με σηκωμένα τα αυτάκια της. «Μη φοβάσαι, δεν θα σε ξαναφοβήσω ποτέ ξανά. Ήταν ανόητο να σε μεταχειρίζομαι σαν παιχνιδάκι που δεν είχε αισθήματα». «Ουφ, επιτέλους, με κατάλαβες», είπε η γατούλα. «Ευτυχώς σε επισκέφθηκε η νεράιδα του δάσους και έβαλες επιτέλους μυαλό». «Τι εννοείς?» «Κοίτα πως λάμπει το δαχτυλίδι σου», του είπε, και ο Ηλίας το κοίταξε αμέσως. Πραγματικά έβγαζε ένα πολύ έντονο πράσινο φως. Γι' αυτό μπορούσε να ακούσει τις φωνές των ζώων. Η νεράιδα ήθελε να τον βοηθήσει να καταλάβει πώς πρέπει να συμπεριφέρεται στα ζώα. «Σε ευχαριστώ, γατούλα», είπε ο Ηλίας. «Νιάου», απάντησε η γατούλα. «Μίλα, σε καταλαβαίνω», είπε στη γατούλα. Εκείνη όμως του απάντησε πάλι. «Νιάου, νιάου». Και ξανά «νιάου». Ο Ηλίας τότε άνοιξε τα μάτια του. Σηκώθηκε απότομα και κοίταξε το δάχτυλό του. Το δαχτυλίδι έλειπε. Όλο αυτό ήταν ένα όνειρο. Όμως ήξερε βαθιά μέσα του πως όλο αυτό που είδε ήταν αληθινό. Γιατί την περιπέτεια που έζησε θα την κρατούσε σαν θησαυρό μέσα στην καρδιά του.